Υπέροχα μου πλάσματα, καλή σας μέρα. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά και να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Πώς νιώθει για σένα σήμερα, πώς άραγε? Λοιπόν, εσείς επιλέγετε πράσινο φθορίτη, ροζ χαλαζία, πορτοκαλί ασβεστίτη. Και εγώ θα σου πω πώς νιώθει για σένα σήμερα. Έτοιμη πρώτη καρτούλα, για να δούμε. Wow! Τι λες τώρα? Καταπληκτικό. Όσοι από εσάς έχετε βρει έναν τέτοιο σύντροφο, είστε οι πιο ευτυχισμένοι άνθρωποι του κόσμου. Εγώ το εύχομαι για όλους όσοι παρακολουθείτε αυτό το βίντεο, πραγματικά να υπάρχει ένας άνθρωπος τέτοιος, με τέτοιες ποιότητες στη ζωή σας. Γιατί εδώ έχουμε το απόλυτο, που είναι το αρχέτυπο της μητέρας, η αγάπη, το νιάξιμο, η φροντίδα, η προστασία και ταυτόχρονα και ο ερωτισμός, ο αισθησιασμός. Είναι μία κάρτα δημιουργικότητας, πολλές φορές μπορεί να προμηνύει και την γέννηση ενός παιδιού ή την εγκυμοσύνη, γι' αυτό σε πολλές ταρό απεικονίζεται εδώ με την αυτοκράτηρα έγκυο και γενικά είναι μία εξαιρετική και υπέροχη κάρτα. Λέω και πάλι, όσες και όσοι από εσάς έχετε έναν τέτοιο σύντροφο, είστε οι πιο ευτυχισμένοι άνθρωποι του κόσμου. Γιατί πιστεύω ότι είναι πολύ δύσκολο να βρούμε στη ζωή μας έναν τέτοιο σύντροφο, που είναι το απόλυτο. Γιατί, είπαμε, εμπεριέχει όλο αυτό το νιάξιμο, που είναι τόσο πολύ σημαντικό σε μία σχέση, να νοιάζεται ο ένας τον άλλον, να φροντίζει ο ένας τον άλλον, να προστατεύει ο ένας τον άλλον και ταυτόχρονα φυσικά να υπάρχει και το ερωτικό στοιχείο. Δεν θα μπορούσατε να έχετε καλύτερη απάντηση από αυτήν και την εύχομαι ολόψυχα σε όλους όσοι παρακολουθείτε αυτό το βίντεο. Δεύτερη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Wow, τι έγινε παιδιά, υπάρχει πολύ αγάπη και πολύς έρωτας. Πλανιέται και χαίρομαι γι' αυτό. Η πρώτη σκούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Έχουμε εδώ έτσι το ρομαντικό, τον τρυφερό, τον ευαίσθητο, τον άνθρωπο ο οποίος υπερασπίζεται μέχρι τελικής πτώσης αυτό που αγαπάει. Δείχνει λοιπόν η κάρτα ότι ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει είναι τρελά ερωτευμένος μαζί σας. Και μπορεί να σας πάρει τηλέφωνο, να σας καλέσει να βγείτε έξω, να περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να υπενήσετε και την ερωτική εξομολόγηση επίσης. Και το μόνο έτσι σημείο που θέλει λίγο προσοχή είναι το εξής, επειδή ακριβώς έχουμε κούπες. Κούπες, το στοιχείο τους είναι το νερό, άρα έχουμε ροή. Έχει μια κυκλοθυμικότητα αυτός ο υπότης. Μπορεί δηλαδή τη μία στιγμή να σας κοιτάζει στα μάτια και να λιώνει από έρωτα για σας και την άλλη στιγμή να βλέπετε το βλέμμα του ή το βλέμμα της, για τους κυρίους της παρέας, να χάνετε.
και να μοιάζουν θλιμμένοι, μελαγχολικοί. Είναι μέσα στα πλαίσια εδώ, αυτού του υπότι, έτσι. Οπότε ή το αποδέχεστε ή δεν το αποδέχεστε. Τώρα, επειδή ζούμε σε πολύ δύσκολες εποχές και επειδή εδώ έχω μία μοναδική καρτούλα, άρα δεν έχω δεξιά-αριστερά κάρτες για να μου δώσουν ακριβώς κατεύθυνση, γιατί κάθε κάρτα στην ταρό έχει θετικές και αρνητικές ερμηνείες. Και αυτός είναι και ένας από τους λόγους που δεν ερμηνεύω ατεστραμμένες κάρτες. Όσοι λοιπόν, όσες έχετε έναν άνθρωπο που έχει τέτοια συναισθήματα προς εσάς, είμαι σίγουρη ότι το έχετε καταλάβει πάρα πολύ καλά και εγώ απλά σας το επιβεβαιώνω. Όσες όμως και όσοι νιώθετε μέσα σας ότι κάτι δεν πάει καλά, να είστε πολύ προσεκτικές, πολύ προσεκτικοί, γιατί μπορεί εδώ, έτσι, να έχουμε και το άκρος αντίθετο από αυτό που έχω ήδη περιγράψει. Μπορεί να έχουμε δηλαδή έναν άνθρωπο ο οποίος να είναι άπιστος, να του αρέσει να γυρίζει γύρω-γύρω, να φλερτάρει, όλα αυτά. Και βέβαια τα κάνει και τόσο πολύ ωραία καλυμμένα που δεν τον παίρνει και κανένας χαμπάρι. Γι' αυτό σας λέω, εδώ θέλει ένστικτο. Εάν μέσα σας μπορεί να σας λέει λόγια, όμως θα ακούτε το μέσα σας. Αν το μέσα σας λέει ότι κάτι δεν πάει καλά, θα το προσέξετε πάρα πολύ, θα δώσετε πολύ μεγάλη σημασία και φυσικά εννοείται ότι θα ψάξετε όσο περισσότερο μπορείτε να συγκεντρώσετε πληροφορίες για το συγκεκριμένο άνθρωπο. Εντάξει αγαπημένες και αγαπημένοι, γιατί για μένα το πιο σημαντικό απ' όλα σε αυτό το κανάλι είναι αν μπορώ να σας βοηθήσω, με όποιον τρόπο μπορώ να σας βοηθήσω. Τρίτη καρτούλα, για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, πάρα πολύ ενδιαφέρουσα η κάρτα, γιατί στη συγκεκριμένη ταρό βέβαια, αν είχαμε την κλασική ταρό αυτή τη στιγμή, δεν θα είχα να σας πω ευχάριστα. Εδώ όμως έχει προσθεθεί ένα δεύτερο άτομο, δεν είναι η κοπέλα μόνη της, δεμένη χειροπόδαρα και περιτριγυρισμένη από 8 σπαθιά, υπάρχει ένας άνθρωπος εδώ, ο οποίος με το σπαθί του της λύνει τα δεσμά. Θεωρώ λοιπόν ότι ο άνθρωπος για τον οποίο έχετε ρωτήσει έχει ένα πραγματικό, ουσιαστικό και βαθύ ενδιαφέρον για εσάς. Δεν ξέρω τι ισχύει στην κάθε περίπτωση βέβαια, αλλά εάν είστε σε μία κατάσταση εγκλωβισμού, πραγματικά σκέφτεται και ψάχνει να βρει τον τρόπο να σας βοηθήσει να απεγκλωβιστείτε από την όποια κατάσταση νιώθετε ότι σας πνίγει και σας καταπιέζει. Οπότε όλα αυτά τι υποδηλώνουν, νιάξιμο, αγάπη, γιατί όχι και αγάπη. Γιατί για έναν άνθρωπο που μας είναι διάφορος, φυσικά δεν καθόμαστε να σκεφτούμε τι θα κάνουμε προκειμένου να τον βοηθήσουμε να απεγκλωβιστεί από την όποια δυσκολία αντιμετωπίζει στη ζωή του. Άρα και εδώ έχουμε μία πολύ θετική κάρτα, ένα πολύ θετικό μήνυμα και προς εσάς. Αγαπημένοι και αγαπημένες, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.